Ο Μύρο Οδύσσια, μετάφραση Νίκο Κατατζάκη Ιωάννη Κακριδή, ραψοδία Δέλτα. Και εκείνη δυο στην πολυφάραγγι τη βαθουλή φτασμένη τη λακεδέμονα, στου πέρφανο μενελάου το σπαλάτι τραβούσαν, πάνω αυτό που γιόρταζε τη άψεγη του κόρη το γάμο και του γιού του, και έκανε τραπέζι του δικού του. Την κόρη στον υγιό την έστελνε του φοβερού Αχηλέα, από τον καιρό στην τρία που βρίσκονταν ακόμα το είχε τάξει να του τη δώσει. Τώρα ετέλευαν οι αθάνατοι το γάμο. Την έστειλε λοιπόν με αλόγατα και αμάξια για το κάστρο των Μυρμιδώνων το Περίλαμπρο, που αφέντευε ο γαμπρό του. Το γιο τη Σπάρτη με το Αλέχτορα τον πάντρευε την κόρη. Το μεγαπένθη τον Ανδρόκαρδο. Τον είχε στερνοπέρι από μια σκλάβα, τι δε χάριζαν πια στην Ελένη τέκνα η αθάνατη. Από μια και γέννησε μια κόρη ζηλεμένη, την Ερμιόνη, που παράβγαινε με τη Χρυσή Αφροδίτη. Έτσι στο Μέγα ψιλοτάβανο παλάτι συμπεθέρι και οι γείτονε του Πολυδόξαστου του Μενέλαου ξεφαντώναν και αγάλουνταν. Μαζί του κάθονταν βαρώντα την κιθάρα ο θείο τραγουδιστή, κι ω άνοιγε το στόμα του να ψάλει, στριφογυρνώντα με στη μάζοψη, χορεύαν δύο κροβάτε. Την ίδια ώρα μπρο στην ξόπορτα και αυτοί και τα άλογά του, ο γιο του Νέστρο και ο Ανδρόκαρδο στη Λέμαχο σταθήκαν. Και ο Ετεωνέα που ο Πολυξάκουστο Μενέλα, ο σύντροφο του, τον είχε εμπιστεμένο, βγαίνοντα μόλι του είδε, τρέχει στο βασιλιά να πάει το μήνυμα, περνώντα το παλάτι. Και ο Στάθη πλάι του, μα του λόγια. Άκουε μενέλα, θεογέννητε, μα ήρθαν κάποιοι ξένοι, δύο νύ, και μοιάζει να είναι η φύτρα του από το δύο το μέγα. Μον πε μου, τα άτια να ξεζέψουμε τα γρήγορα, για σε άλλου σπίτι να πούμε να τραβήξουνε, να φιλοκονευτούνε. Ναι. Τότε ο ξανθός μενέλα θύμωσε και απολογιά του δίνει: Του βόηθου γέ, yeah, πιο πριν ανέμιαλο, ετεονέα δεν ήσουν. Μα τώρα ανέμιαλα μου μίλησε, μικρό παιδί σαν άσουν. Και μα συχνά μα φιλοκόνεψαν άνθρωποι ξένοι ω τώρα. Πριχού διαγείρουμε και ελπίζαμε στο Δία να μα γλιτώσει μια μέρα από τα τόσα βάσανα. Μονέλα, λύσε τα άδεια των ξένων και πιο μέσα μπάσε του, να φά, να πιούν μετά μα. Είπε και αυτό και τρέχοντα τον Αντρονίτη, και άλλα παιδόπουλα να τρέξουν γρήγορα φωνάζοντα. Και εκείνα από το ζυγό του λύσαν τα άλογα, λουσμένα στον Ιδρώτα και στα παχνιά του τα λογάρικα τα δέσαν. Και κρυθάρι μπροστά του βάζαν άσπρο, ανάκατο με βίκο. Και το αμάξι γερμένο απαντικρή το στήριξαν στο λιόφωτο τον τοίχο. Του νιου μετά στο θείο συνέμπασαν παλάτι και σα τούτη το σπίτι του Αρχοντόγενου θαυμάζοντα ρηγάρχη. Τι ολούθε φω του πολυξψάκου του με νέλαου το παλάτι το αψιλοτάβανο ξεχύνονταν. Σαν φεγγαριού σαν ήλιου και σαν φραθήκαν πια τα μάτια του θωρώντα ένα γύρο σε καλοσκαλισμένου κάθισαν για να λουστούν λουτήρε. Και αφού του λούσαν και του άλυψαν με μύρο οι παρακόρε και στο κορμί σγουρέ του φόρεσαν χλαμίδε και χιτώνε, τους πήγαν σε θρονιά και κάθισαν κοντά στο γιο του Ατρέα. Μια παρακόρη τότε τρέχοντα, νερό σε στάμνα φέρνει, χρυσή, πανόρια και από κάτω τη ένα αργυρό λεγένη, για να πληθούν και ο μπρο του άπλωσε στραφταλιστό τραπέζι, ψωμί και σεβαστή κελάρισα του κουβαλεί και πλήθο φαγιά πυθόνη, από ό,τι βρέθηκε καλό φιλεύοντά του. Απλά δε πήρε και έφερε και ο τραπεζάρη μπρο του λογή και πλάι του έβαλε κούπε. Τότε ο ξανθό Μενέλαο μίλησε καλωσορίζοντά του: Πιάστε ψωμί, καλώ μα ήρθατε, και σύντας πια αποφάτε. Θα έρθει η ώρα να σα ρωτήσουμε ποιοι τάχα να είστε άνθρωποι. Καθόλου αλήθεια δεν την κρύβετε τη φύτρα των γονιών σα, το δίχω άλλο από αρχοντόγενου κρατάτε βασιλιάδε με ρηγικό ραβδί. Αχαμνόσουγοι, τέτοιου υγιού δεν κάνουν. Είπε και πήρε με τα χέρια του παχιά βοδίσια πλάτη, ψητή, τα αρχοντομύρη που δοκάν σε αυτόν και του τη δίνει και αυτοί στα ετοιμασμένα αντίκρι του φαγιά τα χέρια πλώσαν. Και σύντα του πιωτού θαράπεψαν και του φαγιού τον πόθο, πρώτα ο τηλέμαχο του Νέστορα το γιο τα λόγια εκείνα, κοντά κρατώντα το κεφάλι του να μην ακούσουν άλλοι. Για ιδέε αλήθεια, η γέ του Νέστορα, πιο αγαπημένα από όλου, πω μέσα στα σπίτια αυτά τα αχόλαλα ξαστράφτει ο Λούθιο Μπρούτζο, το κυχριμπάρι και το μάλαμα, το φίλτιση το ασίμι. Όμοιο του Δία θα στον Όλυμπο, θα δείχνει το παλάτι. Τόσο πολλά είναι εδώ. Αλογάριαστα, στα στίζω που τα βλέπω. Όμω ταυτή αυτή τον πήρε του ξανθού Μενέλαο που μιλούσε και έτσι γυρνώντα ανεμάρπασα του συντεχαίνει λόγια. Παιδιά μου, με το Δία δεν γίνεται να παραβγεί κανεί μα. Τι εκείνο έχει βιώσει αθάνατο και αθάνατα παλάτια. Όμω με μένα θα παράβγαινε και ένα νητός στα πλούτη. Για και όχι. Τι πολύ παράδειρα, χρόνου 8 στα ξένα, ω να τα φέρω εδώ με στάρμενα με χίλια δυο τυράνια. Παράδειρα μαθέ στην Αίγυπτο, στην Κύπρο, στη Φινίκη και στου Αιθίωπε κάποτε έφτασα. Στον Σιδονίων τη χώρα, στου Ερεμβού και εκεί που κέρατα στα αρνιά με μια φυτρώνουν. Στου Λίβιε, τρει φορέ τα πρόβατα γεννούν εδώ το χρόνο. Από το βοσκό ποτέ δεν έλειψαν μηδέ και από τον Αφέντη τα κρέατα. Το τυρί δεν έλειψε και το γλυκό το γάλα. Μόνο του δίνουν γάλα διάκοπα, να αρμέγουν και να πίνουν. Μα όσον εγώ καιρό παράδερνα, στα ξένα εκεί και πλούτη μάζευα πλήθο, Άλλο σκότωνε τον αδερφό μου εμένα κρυφά, αναπάντεχα, από τη άνομη γυναίκα του το δόλο. Γι' αυτό καθόλου δεν το χαίρομαι που τόσο βιό ορίζω. Όμω αυτά θα τα έχει τα κουστά και από του γονιού σα. Όποιοι και να είναι, τι έχω σύρει βάσανα πολλά, μου το ρίμαξαν το σπιτικό το καλοκάμωτο, με βιό βαρύ και πλήθιο. Μα άμποτε να είχα το ένα τρίτο του και να περνώ με τούτο και να ήταν ζωντανοί οι σύντροφοί μου, που τη ζωή του χάσαν μακριά από το άργο στο αλογόθροφο στι τρία του κάμπου πέρα, για όλου αυτού αλήθεια μοίρομαι και βαριαστενάζω στο αρχοντικό μου εδώ καθούμενο. Συχνά στο νου ω το σου φέρνω και πότε κλαίγοντα ξανά σας, να βρω ζητώ και πότε σκολάζω. Γρήγορα χορταίνω με μαθέ τον κρύο το θρύνο. Όμω για αυτού βαριά και αν θλίβομαι, δεν μου κοστίζει τόσο ως για τον έναν που όταν μου έρχεται στο λογισμό, μη δείπνο μη τε πια πιάτο ότι χαίρομαι, γιατί κανεί τη δεν τράβηξε ποτέ όσα τράβηξε και μόχ τη Οδυσσέας. Του γράψε εκείνο η μοίρα βάσανα και μένα τον καημό του αλάγιαστο. Και ουδέ κατέχουμε, τόσο καιρό που λείπει. Αν είναι στη ζωή για αν πέθανε, τον κλέν για πεθαμένο ακού και πινελόπι φρόνιμη και ο γιο, που τον άφηκε μωρό νιογέννητο, ο τηλέμαχο και ο γέροντα λαέρτη. Είπε και τον καημό του φούντοσε στα στήθη για τον κύρι, και ακούοντας το όνομά του, ανάσκωσε το πορφυρό μαντί του μπροστά στα μάτια με τα χέρια του, και άφηκε να κυλήσουν τα δάκρυα κάτω, και ω τον ένιωσε ξάφνο μενέλο, Πήρε και αναρωτιόταν μέσα στα φρένα του, βαθιά και στην καρδιά του, να τον προσμένει τον πατέρα του να μαρτυρήσει μόνο, για αυτό να κάνει αρχή ρωτώντα τον και δοκιμάζοντά τον. Και ω τούτα ανάδευε στα φρένα του και στην καρδιά του, βγήκε Ελένη από το ψιλοτάβανο το μοσκοβολισμένο γυναικονίτη, όμοια στην άρτιμη τη Χρυζοδοξαρούσα. Θρονεί μπροστά τη καλοκάματο, τη βάζει η αδρίστη η βάγια και αλκύπη ένα κιλίμι μάλλινο στα, καλα... στα μαλακά να κάτσει. Μετά η φιλό ένα σιμοπάνερο τη φέρνει. Απ' του πολύβου το τέρι, την αλκάντρα, χάρισμα που στην Αιγύπτια ζούσε τη θύβα. Εκεί όπου βιό αρρύφνητο το κάθε σπίτι κρύβει. Δυο του μενέλα ο κίνο χάρισε, λουτήρε ασημένιου, τρυπόδια δυο και δέκα τάλαντα χρυσάφι. Χώρια πάλι η Ελένη δώρα από τη γυναίκα του πανόρια δέχτηκε άλλα. Χρυσή αλάκατη τη εχάρισε και ένα αργινό πανέρι με ρόδε, που το ακροσιράδωναν μαλαματένια χείλη. Αυτό ήταν που η φιλό τη έφερε η παρακόρη τότε, γεμάτο από κλωσμένα γνέματα, και στην κορφή θορούσε στην αλακάτη που είχε πάνω τη μαλλί με Μόλι σε κάθισε και ακούμπησε τα πόδια στο προσκάμνη, η Ελένη γύρισε στον άντρα τη και τον ψιλορωτούσε. Αλήθεια ξέρουμε, Αρχοντόγενε Μενέλα, ε, τούτοι οι δυο του που φτάσαν τώρα στο παλάτι μα, ποιοι πέτουνται πω είναι. Σωστά μιλώ για μην, ξε... μην γελάστηκα, μα να μιλήσω θέλω. Ποτέ μήτε άντρα εγώ δεν γνώρισα, μήτε γυναίκα ω τώρα, να μοιάσει τόσο μάλλον άνθρωπο. Σα που τον βλέπω. Καθώ αυτό, με τον τηλέμαχο, το γιο του ψυχομένου, μοιάζει Οδυσσέα, που εκείνο άφηκε μωρό παιδί στο σπίτι. Σύνταση αργήτε ξεκινούσατε για άγρια σφαγή πολέμου κάτω από την τρία για τις αδιάντροπη σε μένα του χατήρι. Τότε ο ξανθό Μενέλαο γύρισε και απολογιά τη δίνει. Τώρα που πρώτη τον απίκασε, κι εγώ εγώ -γό ποιο είναι γυναίκα. Τέτοια ήταν τα πόδια του, τέτοια τα χέρια εκείνου και των ματιών του το αστραπόφεγγο και κεφαλή και κόμη. Και όταν λίγη ώρα πριν θυμήθηκα τον Οδυσσέα και πήρα να αναθυβάνω πόσα ετράβηξε για μένα πάθη εκείνο, Μπροστά στα μάτια του το σήκωσε το φορβερό μαντί του και άφηκε κάτω από τα βλέφαρα πυκνά να τρέξουν δάκρυα. Και ο γιο του Νέστερο, που η το απολογήθηκε, είπε: «Μενέλα η γέτο ατρέα τρισεύγαινε, ριγάρχη τιμημένε, τούτο εδώ είναι ω το μελέτησε, ο γιο εκείνο αλήθεια. Μα δεν του λείπει γνώση και άπρεπο το εκάζεται πω είναι. Πρώτη φορά εδώ πέρα που φτασε, χοντρέ να λέει κουβέντε μπροστά σου: Που ω Θεού χαιρόμαστε και οι δυο μα τη λαλιά σου και μένα με έστειλε ο Νέστορα, ο αλογατά μαζί του, να με έχει σύντροφο στο δρόμο του. Τι να σε δει ποθούσε, με λόγια για με πράξη, αν ήθελε, μα θε να σου συντρέξει. Ο γιο περίσχια σέρνει βάσανα. Μακριά σα ο κυρις από το σπίτι και δεν βρίσκονται να μεταπιάσουν άλλοι. Έτσι και τώρα του τηλέμαχο, του είχε ο πατέρα φύγει, και άλλου δεν έχει ό,τι του είχε κακό να του σταθούνε. Τότε ο ξανθός Μενέλαο γύρισε και απολογήθηκε, είπε: για ιδέ, ο γιο στο σπίτι μου έφτασε πολύ ακριβού συντρόφου που μύριου μόχτου πήρε πάνω του για το χατήρι εμένα. Για να του δείξω την αγάπη μου, πιο από όλου του αργίτε λογάριαζα, αν στου δυο μα έδινε ο Δία ο Μακροβίγλη πάνω από τα πέλα να διαγείρουμε με τα γογρά καράβια, από την Ιθάκη με τα πλούτη του, το γιο του, το λαό του να τον ξυσίκωνα. Σ' αργίτη και πια πολιτεία αναμένει, και ένα παλάτι εκεί να του Τι απόσυ αφεντεύω εδώ να γύρω, κάποια θα βρίσκα να αδειάσω, να του δώσω. Έτσι στη Σπάρτη εδώ ανταμώνοντα, πολλέ φορέ οι δυο μα σε αγάπη και φιλιά ξεχώριστα θα ζούσαμε, ω να φτάσει το μαύρο του θάνατο σύγνεφο να μα σκεπάσει γύρα. Μα αυτά δεν γίναν. Λέω θα ζήλεψε κάποιο Θεό μαζί μα και είπε μονάχα εκείνο ο Άμυρο ποτέ να μην διαγείρει. Με τέτοια λόγια σε όλου άναψε του θρύνου τη λαχτάρα. Πήρε να κλαίγει η Ελένη η Αργίτησα, του γιου του Κρόνου η κόρη. Πήρε να κλαίγει μαζί ο Τηλέμαχο, μαζί και ο, ο γιο του Ατρέα και του νέστουρε ο γιο αδάκρυτα τα μάτια δεν κρατούσε. Τι τον αντίλογο τον άψεγο ξανά φέρνει στο νου του που είχε σκοτώσει ο γιο τη διάφοτη αυγή, ο φουμισμένο. Τούτον θυμόταν και ανεμάρπαστα κινούσε λόγια τώρα. Η γέτο του Ατρέα συχνά μα έλεγε πω ξεπερνά τη γνώση του άλλου του νητού, ο Νέστορα, κάθε φορά που ερχόταν για σένα ο λόγο και ρωτούσαμε στο αρχοντικό μα μέσα. Και τώρα, αν κάπω γίνεται, άκουμε, τι δεν μου αρέσει εμένα τα κλάματα να βάζω απόδειπνα. Γιατί δεν καρτερούμε η αυγή να φτάσει η πορνογέννητη. Κακό κι εγώ δεν το έχω να κλαίμε εκείνον που μα πέθανε και πάει στον κάτω κόσμο. Ποια άλλη τιμή χαιρόνται οι δύστιχοι θνητοί στον άδει κάτω, εξών από τον παλιόν το κόψιμο και τα ανακαλυτά μα. Και μένα πέθανε το αδέρφι μου, που πιο αχαμνό δεν ήταν από του αργίτε. Σύ είσαι μάρτυρα. Τι αλήθεια, δεν τον είδα ποτέ μου εγώ και ουδέ τον έσβησα. Μα λένε πω ξεπερνούσε ο αντίλογο πολύ στο τρέξιμο και στην αντριά του άλλου. Τότε ο ξανθό Μενέλαο γύρισε και απολογιά του δίνει. Είπε καλέ μου αυτά που θα έλεγε και θα έκανε ένα άντρα, που να είναι πιο πολλά τα χρόνια του και να δουλεύει ο νου του. Μα έχει πατέρα τέτοιο. Ο λόγο σου γι' αυτό είναι μονιαλωμένο. Η φύτρα ξεχωρίζει ανέκοπα του αντρό, που ο γιο του κρόνου μοίρα στο γάμο και στη γένα του του κλώσει ευτυχισμένη. Να που έχει δώσει και στον έστωρα παντοτινά, και ατό του να χαίρεται εύτυχα γεράματα στο αρχοντικό του μέσα. Και να έχει γιου περίσσια φρόνιμου, και πρώτου στο, καρ... κοντάρι. Λοιπόν, το θρήνο πια σκολάσουμε που είχαμε στήσει ω τώρα, και α μην ξεχνάμε πω διπνούσαμε. Να έρθουν και να μα χύσουν νερό στα χέρια. Και όσε έχουμε κουβέντε μεταξύ μα, εγώ να πούμε και ο τηλέμαχο τι λέμε και σα Αυτά είπε και ο ασφαλίωνα έχεινε τα χέρια του να πλύνουν. Του ξακουστούμε με πρόθυμο πεδόπουλο. Και εκείνοι στα που είχαν ετοιμάσει αντίκριτου, φαγιά τα χέρια πλώσαν. Και τότε η Ελένη άλλα στοχάστηκε. Του γιου του Κρόνου η κόρη, Κάποιο βοτάνι επήρε και έριξε μέσα στο κρασί που επίναν. Ξαρωστικό του πόνου. Ανέχολο, λησμονικό τη πίκρα μέσα στο κροντήρισαν, το σύσμιγαν και το έπαινε κανένα. Απ' την αυγή ως το βράδυ θα άμενε με αδάκρυτα τα μάτια. Ακόμα και αν τυχόν του πέθαιναν μητέρα και πατέρα. Το γιο του ακόμα για τα αδέλφη του μπροστά του εκεί αν σκότωναν με το χαλκό και με τα μάτια του να βλέπει τη σφαγή του. Τέτοια λογή βοτάνια φύλαγε η Ελένη. Ξαρωστικά. τάχη από την Αίγυπτο, σ... τη Πολυδάμνα δώρο τη γυναικό του θόνα. Αρρύφνητα φυτρώνει η γη πέρα, μισά ξαρουστικά, αξεδιάλεκτα, μισά φαρμακομένα. Εκεί γιατρό είναι καθένα του. Και του ανθρώπου όλου περνούν στην τέχνη αυτή. Τι η φύτρα του από τον πείο να σέρνει. Κι ω τότε το και πρόσταξε καρασί να του κεράσουν, ξαναδευτέρωσε τα λόγια τη και αυτά του συντεχαίνει. Μενέλα ηγέ το ατρέα τρισεύγαινε, έβγαινε, και εσεί από αντριωμένου γονιού παιδιά, ο Θεό τον άνθρωπο τι μια αγαθά μοιράζει, ο Δία στην άλλη πάλι βάσανα. Τι δίνετε τα πάντα. Μα τώρα τρώτε και καθούμενοι, φραθείτε την κουβέντα μέσα στο παλάτι μα. Πρεπούμενο να πω, λογιάζω κάτι. Όλα γραμμή τα γρα... τραγαθήματα που τέλεψε ο Δυσσέα ο καρτερόψυχο δεν γίνεται να πω και να ραδιάσω. Ένα μονάχα που κατόρθωσε και, τρόμενο... και τόλμησε ο αντριωμένο στον τρόν τη χώρα, εκεί που σέρνατε βαριού οι αργίτε μόχτου. Ατό του πήρε και κακούργησε μια μέρα το κορμί του, του ώμου με κουρέλια τήληξε, να δείχνει δούλο. Και έτσι, στο κάστρο εχώθη των αντίμαχων με τις φαρδιές στις ρούγες. Καθώς παράλλαξε την όψη του, ζητιάνος έλεε είναι. Τέτοιον καθόλου και ας μη θύμιζε στα καράβια. Έτσι στον τρόν το κάστρο εχώθηκε και γέλασε τους άλλους, εγώ μονάχα τον κατάλαβα και ας ήταν αλλαγμένο. Όμως με τέχνη εκείνο ξέφευγε στα ερωτήματά μου. Μόνο σαν πήρα και τον έλουσα, το μύρωσα με λάδι και ρούχα καθαρά του εφόρεσα και όρκο τρανό επήρα. Σου Τρώε, εγώ πω δεν θα πρόδεινα τον Οδυσσέα ποιο ήταν, πριν, πριν πίσω στα γοργά πλεούμενα και στα καράβια φτάσει. Τότε μονάχα μου φανέρωσε τι λόγιαζαν οι Αργίτε. Και αφού από του Τρώε πολλού σε σκότωσε το κοφτερό σπαθί του, γυρνούσε πλέρια πια κατέχοντα και τόπου κι όλα τα άλλα. Σκληρίζαν και οι άλλοι Τροάδε, μόνο η καρδιά η δική μου χαιρόταν, τι είχε αλλάξει και ήθελα στο σπίτι μου να στρέψω, και για την τύφλα μου μετάνιονα, που μου είχε Αφροδίτη δώσει. Την ώρα που από τη χώρα μου την πατρική με πήρε, τη θηγατέρα και το σπίτι μου να αφήσω. «Και έναν άντρα που άλλο κανεί δεν του παράβιανε στη γνώση και στα κάλλη. Τότε ο μενέλα ω γύρισε και απολογιά τη δίνει. Γυναίκα, αλήθεια ω ομολόγησε, σωστά και δίκαια είναι όλα. Χώρε πολλέ εγώ τριγύρισα, και εκεί στα ξένα μέρη περίσχυου αντριωμένου γνώρισα. Πού είχαν μυαλό και γνώση. Όμω δεν έχουν δει τα μάτια μου κανένα ω τα τώρα που το δυσία του καρτερόψυχου την ξυπνάδα να έχει καθώ και τούτο που κατόρθωσε και τόλμησε ο αντριωμένο την ώρα που στο ξύλινο άλογο καθόμασταν οι αργίτε οι πιο αντριανοί, σφαγή να φέρουμε και χαλασμό στου τρώε. Και σ' ήρθε τότε εκεί, φαντάζομαι, θα σ' είχε μπρόξει κάποιου από του θεού, των τρώων που εγείρευε τη δόξα να αυγατήσει. Και ω ήρθε, σ' ακολουθούσε ο δίφοβο, ο Θεοδιωματάρη. Τρει γύρου πήρε πασπατεύοντα τον κούφιο μα κρυψώνα και από του αργίτε ονομάτιζε τα νόματά του όλου του πιο αντριανού, την ίδια παίρνοντα φωνή των γυναικών του. Εγώ με το Διομίδε κάθουμουν και το Θεϊκό Οδυσσέα στη μέση, και άξαφνα σε ακούσαμε να μα φωνάζει όλου. Οι δυο με μια ξεπεταχτήκαμε, μα έπιασε λαχτάρα όξο να βγούμε, για και απόκριση να δώσουμε από μέσα. Και μονάχα ο Οδυσσέα μα κράτησε, τη φορά κόβοντά μα. Η γη των Αχαιών, οι επίλυποι, βουβίκου εκαθόταν όλοι. Ο άντικλο μόνο απόκριση ήθελε να δώσει δίχω άλλο και βρέθηκε ο Οδυσσέα, που επίμονα, φαλνώντα του το στόμα, με τα δυο χέρια του τον έκοψε και μα εγλίτωσε όλου. Και ουδέ τον άφησε, ώσπου σέσερε μακριά από εκεί η παλάδα. Και ο γνωστικό γυρνάει τηλέμαχο και απολογιά του δίνει. Μενέλα, η το ατρέα τρισέβγαινε, ριγάρχη τριμημένε. Τα μου είπε στον καμό μου ετράνεψαν. Τι αυτά δεν το γλίτωσαν από το φρικτό χαμό, από σίδερο κι αν ήταν η καρδιά του. Όμω τα ρό είναι αργά. Οδηγάτε μα να πέσουμε στο στρώμα, για να φραθούμε στον ονόγλυκο παραδομένη ύπνο. Είπε και αυτή η Ελένη Αργίτησα στο σκεπαστό προστάζει να στήσουν δύο κλινάρια οι δούλε τη, και πορφυρά να βάλουν πανέμορφα στροσίδια, πάνω του να απλώσουν αντρομίδε, και ολόσγουρε φλοκάτε έπειτα να χτυλιχτούν μέσα, και εκείνε βγήκαν από την κάμαρα με τα δαδιά στα χέρια και ω τα κλινάρια εστρώσαν, έφτασε και ο χράχτη με του ξένου. Σε λίγο μπρο στο σπίτι, στι αυλή στο σκεπαστό κοιμόταν ο γιο του Νέστορα και ο αντρόκαρδο τηλέμαχο. Ωστόσο και ο γιο του Ατρέα στη μέση κάμαρα του παλατιού κοιμόταν. Και ο Μαντούσα Ελένη δίπλα του, των γυναικών το θάμα. Και αυγή, σαφάνη φάνη πορνογέννητη και ροδοδαχτυλάτη, ο βροντερόφωνο πετάχτηκε με ω από την κλίνη και ως δίθηκε στον ώμο εκρέμασε το κροφτερό σπαθί του και με σαντάλια πόδεσε όμορφα τα στραφερά του πόδια. Μετά κινούσε από την κάμαρα, θεός θα ρίσει την όψη, και έκατσε δίπλα στον τηλέμαχο και αυτά τα λόγια του είπε. Τηλέμαχε Αντριανέ, πια σε έφερε ανάγκη εδώ, στη θεία τη Λακεδαίμονα, στι θάλασσε, στην πλατρία Ράχια πάνω, δικό σου ή του λαού σου θέλημα, την πα αλήθεια πέρ Και ο γνωστικό γυρνάει τηλέμαχο και απολογιά του δίνει. Μενέλα, γέτοα τρία Ατρέα Τρισέβγαινε, ρηγάρχη τιμημένε. Ήρθα να μάθω για τον κύρι μου, μην έχει κάτι ακούσει. Μου τρώνει τι οδιέ, μου ρίγμαξαν τα καρπερά χωράφια. Το σπίτι μα οχτρούσε γέμισε, που αδιάκοβα μου σφάζουν τα πρόβατα και τα στριφτόκερα, στριφτόζαλά μου βόδια. Όλοι του άνομοι ξανδιάντροποι, τη μάνα μου οι μνηστήρε. Γι' αυτό και φτάνω εδώ, στα γόνατα να προσπέσω, αν θέλει, το μαύρο του χαμό να μου λυγες, Με τα δικά σου μάτια το αναντίκρισε. Για να άκουσε λόγω αλουνού, που κόσμο είχε γυρίσει, τι η μητέρα του, τρισάμυρο τον γένα. Μα από συμπόνεση στα πάθη μου τα λόγια μη γλυκάνεις. Μόνο όπω στάδε με τα μάτια σου, σωστά μολόγα μου λόγα μούτα. Ο κύριο μου, Οδυσσέα ο Αντρόκαρδο, αν σου είχε τάξει κάτι, στον τρόν τη χώρα, εκεί που βάσανα τραβήσατε περίσχια, οι αργείτε όλοι. Και σου το τέλεψε με λόγια για με πράξη. Αυτά. Παρακαλώ, θυμίσου τα και την αλήθεια πε μου. Τότε ο ξανθό Μενέλαο θύμωσε βαριά και απολογήθη. Πώς, ετίνος, ο Ασετίνο, ο Λιονταρόκαρδου, την κλείνει αντρό αλήθεια, θέλησαν να πλαγιάσουν άνθρωποι, δειλή και τυποτένη. Πω μια λαφίνα Λιόντα ανήμερου πατάει τα δασοτόπια, τα νιώγενά τη βυζανιάρικα, λαφάκια να κοιμήσει και ξεκινάει μετά γυρεύοντα, στροφή στα καταράχια και στα χλωρά φα... φαράγγια και άξαφνα στην κήτη του γυρνώντα άσχημο, ο Λιώντα δίνει θάνατο σε αυτήν και στα παιδιά τη. Όμη άσχημο θα δώσει θάνατο σε εκείνου Ο Οδυσσέας να ήταν πατέρα Δία και Απόλλωνα και εσύ Αθηνά και τώρα καθώς και τότε στην καλόχτιση τη Λέσβο εκεί που μόλις τον αντροκάλεσαν επάλεψε με το φιλομιλίδι και κατά γης με βιάστον τον έστρωσε και όλοι οι αχαιοί χαρήκαν. Τέτοιο και τώρα εκεί να γύρισε, να σμίξει του μνηστήρε, πικρό ο γάμο θα του έβγαινε, γοργό ο θάνατό του. Για τούτα τώρα που με ρώτησε και με παρακαλέσαι, ψευτιέ εγώ δεν λέω ξαναξεφεύγοντα, μη δε θα σαν να μπέξω. Τα λόγια του θα του αλάθευτου. Όσα μου είπε θα ακούσει, δεν θα κρύψω τίποτα, μη δε θα αποσκεπάσω. Στην Αίγυπτο οι θεοί με κράτησαν, τη γη την πατρική μου και ασλαχταρούσα. Τι αψεγάδια στε δεν πρόσφερα θυσίε. Δεν θέλαν οι θεοί ότι γύριψα να το έχω αλυσμονήσει. Ένα νησί εκεί πέρα βρίσκεται, φάρο το λένε, μέσα στην πολυκυματούσα θάλασσα. Στην Αίγυπτο απαντήκρι, τόσο μακριά. Όσο δρόμο θα κόβε, σε μιαν ημέρα μέσα ένα καράβι. Πρίμο άνεμο ξοπίσω του αν φυσούσε. Από το απάγιο το λιμάνι του τα ισόβαρα καράβια νερό από φριζωμάνα σκο... σκότεινη. Πριν μπουν στο κύμα, παίρνουν. Έτσι οι Θεοί με κλείσαν είκοσι μερόνυχτα. Χαθήκαν οι ανέμοι στεριανοί, που τάρμενα φυσώντα πελαγίζουν. Στη ράχη την πλατιά τη θάλασσα γοργά να ταξιδέψουν. Πια τότε και οι θροφέ θα σώνονταν και ανάκαρα ολονό μα. Αν μια θεά δε με σπλαχνίζονταν στερνά να με γλιτώσει, η κόρη του θαλασσογέροντα του Αδάμα του Πρωτέα, την λέγανε η Δοθέα, τον πόνο μου θωρώντα με σπλαχνίστη, και ήρθε μπροστά μου, όπω παράδειγμα χωρί συντρόφου, μόνο. Εκείνοι του γυαλού τριγύριζαν, και διάποκο ψαρεύαν, με αγκίστρια γατζοντά, τι εθέριζε τα σπλάχνα του η πείνα, και ήρθε και η εστάθη αντίκρη. Με έκραξε, και αυτά τα λόγια μου είπε: Αλήθεια ξένε, τόσο ανέμυαλλο και κοιμισμένο είσαι. Για θε και ο κνεύη και το χέρισι που τυρανιέσει τόσο, παν μέρο στο νησί που κλείστηκε και πώ τα ξεγλιτώσει δεν ξέρει. Το κουράγιο χάνεται του συντρόφου σου ωστόσο. Είπε και εγώ γυρνώντα, μίλησα και απολογιά τη δίνω. Όποια κι αν είσαι από τι αθάνατε, σου ανήκω την καρδιά μου. Με θέλημά μου εδώ δεν κλείστηκα. Να έχω αμαρτήσει. Πρέπει στου αθάνατου. Που τα διάπλατα ψηλά κρατούν ουράνια. Μα εσύ μολόγα μου. Τι οι αθάνατοι θεοί τα ξέρουν όλα. Ποιο ανεώνιο τώρα με έδεσε και μου κλείσε το δρόμο. Και πώ την ψαροθρόφα θάλασσα περνώντα θα γυρίσω είπα και αυτή η πολυσέβαστη θεά μου απολογήθη. Την πάσα αλήθεια, εγώ μιλώντα του, θα ομολογήσω ξένα. Κάποιο εδώ θαλασσογέροντα συχνόρχεται. Ο πρωτέα ο Αιγύπτιος, άσφαλτος, αθάνατος, που του βυθού κατέχει του κάθε πέλαου και στη δούλευση του Ποσειδώνα στέκει. Και λένε πω αυτό με γέννησε και είναι δικό μου κύρις. Αν μπορεί τώρα εσύ να του στείνε καρτέρι, να τον πιάσει, το δρόμο, λέω, θα σου φανέρωνε, τη στράτα σου το μάκρο, και πώ θα διάγερνε στην θάλασσα την ψαροθρόφα επάνω. Ο ίδιο ακόμα αρχοντογέννητε θα σου έλεγε αν το θέλει. Ό,τι έχει γίνει μέσα στο σπίτι σου, καλό κακό από τότε που εσύ για το μακρύ και δύσκολο ταξίδι ξεκίνησε. Είπε κι εγώ γυρνώντα, μίλησε και απολογιά τη δίνω. Δείξε μου εσύ του θείου του γέροντα πώ θα είναι το καρτέρι. Μπορεί νογώντα με ή θωρώντα με πιο πριν να μου ξεφύγει, Θεό αποθυμητού είναι δύσκολο να, να δαμαστεί τα χέρια. Είπα και αυτή η πολυσέβαστη, θεά μου απολογήθη. Την πάσα αλήθεια, εγώ μιλώντα σου θα μολογήσω ξένε. Κάθε φορά που, στα, που τα μεσούρα να πατήσει ο ήλιο, βγαίνει ο αλάθευτο θαλασσογέροντα από το γυαλό. Κρυμμένο στο μαύρο ανάτριχο τη θάλασσα. Που ο ζέφυρο σηκώνει, και σε βαθιά κοιμάται βγαίνοντα σπηλιέ. Και πλήθο φώκε, οι θηγατέρε τη πεντάμορφη θαλασσοκόρη, βγαίνουν από το ψαρί γυαλό. Και γύρα του κοιμούνται αραδιασμένε, και μυρωδιά από τον πολύβαθο γυαλό πικρία να δίνουν. Εκεί λοιπόν, εγώ οδηγώντα σε, μόλι χαράξει, δίπλα θα σε πλαγιάσω. Καλοδιάλεξε και εσύ του συντρόφου του, μονάχα τρει: στα, στα καλοκούβερτα τα πλοία του του Και τώρα θα σου πω του γέροντα τι πονηράδε όλε. Σ' αυγιά τα κύματα, τι φώκε του θα τι μετρήσει πρώτα, και σαν τι δει και λογαριάζοντα τι βρει σωστέ, θα γύρει, σαν το βοσκό με τα κοπάδια του. Να πέσει ανάμεσό τους. Και όταν το δείτε, πια πώ πλάγιασε και ύπνο βαθύ τον πήρε, χυμώντα με καρδιά και δύναμη, κρατάτε τον μη φύγει. Όσο και αν δέρνετε, όσο πάλεμα και αν κάνει, να γλιτώσει. Ιδί θα αλλάξει δοκιμάζοντα κάθε λογή από τις έρπε τη γη. Θα γίνει αδάμα στη φωτιά, νερό θα γίνει. Όμω εσεί κρατάτε ακούραστα, και ποιο τριμώχνεται τον. Μονάχα την παλιά την όψη του ξανά σαν πάρει. Και είναι καθώ τον είδατε που πλάγιαζε και σα ρωτάει: Σταθείτε και ελευθερώστε πια το γέροντα και μην τον τυρανάτε. Και τότε ρώτα τον: Ποιο θύμωσε Θεό μαζί η Σουρίγα και πώ την ψαροθρόφαχ θάλασσα περνώντα θα γυρίσει. Είπε και βούτυξε στη θάλασσα την πολυκοιματούσα. Πολυ... Πολυ... Κι εγώ για τα καράβια τράβηξα που στέκονταν στον άμμο και χίλε μύριε έγνιε έδερναν. ω όδευα το νου μου. Και σαν κατέβηκα στη θάλασσα και το καράβι βρήκα, η νύχτα πριν πλακώσει αθάνατη. Στρωθήκαμε στο δείπνο. Μετά πια λαγιάσαμε στο ακρόγελο τη θάλασσα απάνω. Και αυγήσα φάνη πουρνογέννητη κερδοδεχτηλάτη. Πλάι στην πλατίδρομη τη θάλασσα, τη θάλασσα τον άμμο πήρα και δέομουν στου Θεού ολόκαρδα. Και είχα και τρει συντρόφου μαζί μου. Πιο που του πιστεύομουν σε όποια δουλειά κι αν ήταν. Εκείνη ωστόσο είχε τη της, της θάλασσα την αγκαλιά βουτήξη και τέσσερα ποφόκε δέρματα μαζί από τα βάθη φέρει, όλα του νιόχδαρτα, τον κύριο τη ζητώντα να πλανέψει, και κοιμηθιέ καθώ τον μα έσκαψε στη θάλασσα τον άμμο, ω τη στιγμή που τη σημώσαμε καθόταν καρτερώντα. Γραμμή μα πλάγιασε και σκέπασε με δέρμα τον καθένα, Άλλο καρτέρι δεν θα γίνονταν χειρότερο από τι φώκε τη θαλασσόθρευτε που η βρώμα του βαριά μα τυρανούσε. Ποιο να πλαγιάσει με τα τέρατα βαστά τα πελαγίσια, μα εκείνη πάλι μα εγλίτωσε. Τρανό θαράπιο βρήκε, τρέχοντα μόσκο τα ρουθούνια μα αθάνατο θαλάζι που ευώδιαζε γλυκά και απόδειχνε τη μυρωγιά τη φώκες. Με υπόμονη καρδιά προσμέναμε να έρθει το μεσημέρι και ξάφνουν οι φώκε από το πέλαγο κοπαδιαστέ προβάλαν και αράδα επλάγιασαν στο ακρόγελο τη θάλασσα επάνω. Κατά μεσήμερα και ο γέροντα από το κύμα ευγήκε και, και λογάριασε τι στροβαντέ του φώκε. Πρωτού εμάς μητρού ανάμεσα στι φώκε. Τι το δόλο δεν είχε βάλει ο νους του, και έπειτα ξαπλώθηκε και ατό του. Και εμεί με χουλιαχτά χυμίζοντα το πιάσαμε στα χέρια. Μα ουδέ και ο γέροντα λησμόνισε το του διδολερέ του τέχνε. Μον πρώτα λιώντα Μακροχύτικο στα χέρια μα εγίνει, φίδι μετά, κατόπι και θρασεμένο κάπρο, και γίνει και νερό τρεχούμενο και, φουντα... και φουντωμένο δέντρο. Εμεί ωστόσο τον κρατούσαμε γερά, χωρί ξανάσα. Σαν πια βαρέθηκε ο γέροντα στι δολερέ του τέχνε, γυρνώντα μίλησε, με ρώτησε και αυτά τα λόγια μου είπε. Η γέτο Ατρέα, ποιο τάχα θάνατο τα τέριαξε μαζί σου και στείνοντα καρτέρι με με το στανιό, τι θέλει, Είπε και εγώ, και εγώ γυρνώντα, μίλησα και απολογιά του δίνω. Τι με ρωτά, το ξέρει, Γέροντα, τι θε και με πλανεύει. Παν μέρε στο, στο, νησί που κλείστηκα και πώ θα ξεγλιτώσω, δεν ξέρω. Την καρδιά τα στήθη μου να σιγολιώνει, νιώθω. Μα εσύ μολόγα μου, τι οι αθάνατοι τα ξέρουν όλα. Ποιο ανεώνιο τάχα με έδεσε και μου κλείσε το δρόμο, και πώ την ψαροθρόφα θάλασσα περνώντα θα γυρίσω.